Κοιτάξτε τα ξυλάκια, κοπέλι μου. Να πλέξουμε καμιά φανέλα είναι αυτά. Εγώ θέλω πυρόνι και μαχαίρι. Πώς θα φάω, ρε παιδί. Παππού, ηρέμησε. Θα τους πούμε να μας φέρουν. Κοίτα τι ωραίος χώρος. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο Wasabi. Τι θα κεράσουμε την όμορφη παρέα? Εσύ πες μου πρώτα τι μας ταΐζετε εδώ πέρα και μετά βλέπουμε. Γιατί εγώ βλέπω κάτι ψάρια άψητα και με πιάνει ανησυχία, ρε παιδάκι μου. Μην ανησυχείτε, κύριε. Τα ψάρια μας είναι τόσο φρέσκα που σχεδόν σας κλείνει το μάτι. Άμα μου κλείσει το μάτι το ψάρι, θα στο φορέσω καπέλο. Κανόνιζε. Εγώ θέλω φαΐ κανονικό. Έχεις κάποια μπριτζόλα, κανένα παϊδάκι για φάμε? Παππού, σου είπα. Ασιάτικο είναι. Έχει νούντλς. Χιλοπίτες Ιαπωνέζικες δηλαδή, Άκου να δεις, παλικάρά μου. Εγώ θέλω μια μερίδα να είναι γεμάτη, εσύ. Όχι 3 φύλλα μαρουλιού και μια σταγόνα σάλτσα για ντεκόρ. Σας εγγυώμαι, κύριε, οι μερίδες μας θα σας εκπλήξουν. Είναι πολύ γενναιόδορες. Αλήθεια λες. Γιατί άμα μου φέρεις πιάτο να βλέπω το τραπεζομάτι από κάτω, θα σηκωθώ να φύγω, στο λέω. Παππού, παράγγειλε και θα δεις. Εμπιστέψουμε. Εντάξει, γράφε. Φέρουμε από εκείνες τις χιλοπίτες σου με τις γαρίδες. Και μια σαλάτα, αλλά πρόσεξε. Πες του Ιαπωνέζου στην κουζίνα, άμα η μερίδα είναι μικρή, θα έρθω τον ευρώ, Και την κρυντή μαχαίρα την κρατώ μαζί μου, Τα νούτους με τις γαρίδες, σαλάτα με τις γαρίδες στην φούρα.